Γεια σας και καλωσορίσατε στο πρώτο επεισόδιο του Dragon Age Origins, στο playthrough που θα κάνουμε μαζί. Χωρίς πολλά λόγια, ας ξεκινήσουμε. Σε αυτό το part η αρχή θα περάσουμε από τα αρχικά cutscene και από το character creation. Ξεκινάμε. The Chantry teaches us that it is the hubris of men which brought the Darkspawn into our world. The mages had sought to usurp heaven, but instead they destroyed it. They were cast out, twisted and cursed by their own corruption. They returned as monsters, the first of the Darkspawn. They became a blight upon the lands, unstoppable and relentless. The Dwarven kingdoms were the first to fall, and from the deep roads, the Darkspawn drove at us again and again, until finally we neared annihilation. Came. Men and women from every race, warriors and mages, barbarians and kings. The Grey Wardens sacrificed everything to stem the tide of darkness, and prevailed. It has been 4 centuries since that victory, and we have kept our vigil. We have watched and waited for the Darkspawn to return. But those who once called us heroes have forgotten. We are few now, and our warnings have been ignored for too long. I have seen with my own eyes what lies on the horizon. Maker, help us all. Και ήρθε η ώρα για το character creation. Έχω αποφασίσει ήδη ποιες θα είναι οι επιλογές μου. Αρχικά για φύλο θα αποφάσισα θηλυκό, γιατί δεν έχω παίξει ποτέ θηλυκό στο Dragon Age, τουλάχιστον μέχρι το Origin. Φίλοι άνθρωπος, ναι, ξέρω λίγο κλισέ, βανίλα, δεν ξέρω όπως το πείτε, αλλά και Class Warrior, αρχικά για να πάρω το humanoble background. Τώρα που δεν μου αρέσει. Οπότε συνεχίζουμε.
Και επίσης μου προσφέρει κάποιες ωραίες ευκαιρίες στο θέμα διαλόγου και το Human Noble μου προσφέρει κάποιες καλές ευκαιρίες για κοινωνική ανέλκυση. Greetings. Όσον αφορά αυτό δεν θα κάνουμε πολλά. Θα βγάλουμε εδώ το make-up. Γιατί είμαστε πολεμιστές. Στον κόσμο του Dragon Age δεν έχει σημασία. Οι γυναίκες μπορούν να πολεμάνε. Παρότι είναι μεσαίωνας, ας πούμε. Είναι και λίγο πιο απελευθερωμένοι σε κάποια θέματα από ό,τι είμαστε σήμερα. Τα μαλλιά δεν μου αρέσουν. Καλό είναι. Καλά είναι. Παίζει μια χαρά. Μόνο λίγο κατέβασμα εσείς να θέλουν. Μια χαρά. Όχι. Λίγο πιο κοντά. Με μια χαρά. Αλλά μια χαρά. Ας αλλάξουμε το background για να ξεχωρίζω τον εαυτό μου. Όχι επειδή δεν θα είναι τόσο το ξεχωρίζω, αλλά... Οκ. Συνήθως ο χαρακτήρας είναι πρώτος πάνω στο πάρτι. Στην μπάρα στα αριστερά που θα δείτε στο μέλλον. Αλλά μου αρέσει να παίζω λίγο το background για να ξεχωρίζω περισσότερο. Φωνή. Ο χαρακτήρας μας γενικά είναι μουγκός στο παιχνίδι. Απλά έχει κάποια σχόλια. Πότε. Συνήθως πάω για το wise. Ή το experience. Τα υπόλοιπα δεν με ψήνουν και ιδιαίτερα. Experience. Λοιπόν, θα αλλάξουμε το όνομα. Έχει επίσης σημασία. Κανένας δεν σε φωνάζει ποτέ με το όνομά σου. Περισσότερο αλλάζω το όνομα για να το ξεχωρίζω μετά στο save. Στο Dragon Age Keep. Πάμε. Ναι, οκ. Ούτε κρύο ούτε ζέστη. Ένα όνομα είναι απλά. Είναι καρτέλα. Καταλαβαίνουμε ποιο χαρακτήρα παίζουμε. Warrior λοιπόν. Έχουμε τα βασικά του στατιστικά. Constitution, Strength και Dexterity είναι κατά τη γνώμη μου τα βασικά. Αρχικά Strength και Dexterity, το Constitution πιο μετά. Δίνει health βασικά. Για talent πάμε σε πραγματικότητα, αλλά εντάξει. Το health δεν είναι τόσο βασικό στην αρχή. Η ζωή. Και το dexterity χρησιμοποιείται για να ανεβάσουμε κάποια skill επίσης. Οπότε θα ξεκινήσουμε βασικά με ένα point στο strength, ένα point στο dexterity και ένα point στο constitution. Ένα point στο dexterity και ένα point στο strength. Το strength μας επιτρέπει να βάζουμε καλύτερα armor πάνω μας. Συνηθίζουμε. Πρώτο skill point, αυτά είναι τα skills. Skills εννοούσα την επόμενη καρτέλα που θα δείτε που είναι το talent. Σύμφωνα με το σύστημα του Dragon Age εδώ πέρα. Πρώτο point το βάζω πάντα στο coercion. Αυτό μας επιτρέπει να πείθουμε άλλους χαρακτήρες. Συνήθως οι δύο κατηγορίες που γεμίζει είναι αυτές οι δύο βασικές κατά τη γνώμη μου. Το coercion και το combat training. Επίσης το survival μέχρι στο δεύτερο επίπεδο χρειάζεται για μερικά quest. Για την ακρίβεια νομίζω ένα quest εδώ στο Origins και ένα στο expansion του, το Awakening. Μετά συνήθως κάνω respect. Δηλαδή τα expansion έχω την αρχή σε μια δυνατότητα που μου δίνεται στο Awakening. Και επίσης το combat tactics νομίζω περισσότερο στο πρώτο δεν ελέγχω το χαρακτήρα μου να φτιάχνει. Και τώρα είμαστε στο talent. Να σας δείξω στο warrior ξεκινάει πάντα με ένα talent στο weapon and shield. Αυτό κάτι είναι κάπως περιοριστικό γιατί άμα δεν παίξεις κάτι άλλο είναι σαν να χαραμίζεις ένα πόντο. Αν και έχω παίξει και two-handed, αλλά ας πάμε weapon and shield. Έχω καιρό να παίξω. Πρώτο πάντα το βάζω στο powerful. Είναι μια πάση καλή. Και μετά στο shield block.
άλλη μια πάση. Προτιμώ γενικά στην αρχή να έχω περισσότερες πάσεις. Δεν μου αρέσει να έχω πολλά κουμπάκια να πατάω. Πάνω μετά θα πάω για το shield defense. Sustain. Διαρκεί κάποια ώρα, κρατιέται δηλαδή. Και προσφέρει κάποια bonus. Buff είναι δηλαδή στην πραγματικότητα. Συνήθως μετά πάω για το threaten. Για να τραβάω λίγο άγκρο πάνω μου. Και στη συνέχεια πάω για το taunt. Μπορεί ανάμεσα να έχω βάλει το shield pommel όμως ή το shield balance. Shield pommel. Τέλος πάντων. Τα αγγλικά μου δεν το θυμάμαι αυτή τη στιγμή. Ή λάθος προφορά μου. Γιατί ίσως σκέφτομαι για το λέω μερικές φορές. Επίσης, υπάρχει περίπτωση να μην καταλαβαίνετε τι λέω, γιατί υπάρχει ένα θέμα με την φαμιλία μου. Μιλάω σχετικά γρήγορα. Απολογούμε. Θα προσπαθήσω να το διορθώσω στο μέλλον. Επίσης, υπάρχει ένα θέμα με το μικρόφωνο μου, που είναι το καλύτερο. Στην ακρίβεια δεν έκανε μικρόφωνο, είναι μαζί με τα ακουστικά. Τα ακουστικά είναι καλά, αλλά το μικρόφωνο δεν είναι και απαραίτητα κατάλληλο για υπογράφηση. Χωρίς περισσότερα λόγια, ξεκινάμε. Ακολουθεί ένα πάλι cutscene. Να δούμε αν θα έχουμε χρόνο να παίξουμε σε αυτό το part. Spoiler, δεν νομίζω. Ξεκινάμε. Normal difficulty, Land of Nightmare. Όχι, εντάξει, δεν το έχω κάνει ποτέ. Συνήθως το easy, γιατί δεν με ενδιαφέρει και το combat. Και εγώ με ενδιαφέρει η ιστορία. Αλλά φυσικά να μας παίξουμε normal. Ναι, έχω χρόνια να παίξω normal. Αν παίξω θα παίξω easy hard. Κατά το τι έχω όρεξη, ας παίξουμε normal ανάμεσα. For generations, your family, the Kuzlans, has stewarded the lands of Highever, earning the loyalty of your people with justice and temperance. When your country was occupied by the Orlesian Empire, your father and grandfather served the embattled kings of your land. Today, your elder brother takes up House Kuzlan's banner in service to the crown, not against the men of Orlais, but against the bestial darkspawn rising in the south. I trust then that your troops will be here shortly. I expect they will start arriving tonight, and we can march tomorrow. I apologize for the delay, my lord. This is entirely my fault. No. The appearance of the Darkspawn in the south has us all scrambling, doesn't it? I only received the call from the king a few days ago myself. I'll send my eldest off with my men. You and I will ride tomorrow just like the old days. True. That we both had less grey in our hair then. And we fought Orlesians, not monsters. At least the smell will be the same. I'm sorry, Pop, I didn't see you there. How? You remember my daughter? I see she's become a lovely young woman. Pleased to see you again, my dear. Πριν ξεκινήσουμε, θα ήθελα να μιλήσουμε για το χαρακτήρα μας. Για το θέμα roleplay εννοώ. Πώς σκοπεύω να το πάω. Δηλαδή, τι επιλογές θα επιλέγω σε δύο περιπτώσεις. Το χαρακτήρα μας είναι θηλυκό. Όχι τυπικό όμως. Είναι warrior. Πολεμίστρια. Δηλαδή, είναι έξυπνη, είναι δυνατή. Δεν θέλει να αφήνουν πίσω, εκνευρίζεται όχι και τόσο εύκολα, αλλά όταν εκνευρίζεται. Και για να σας πω περισσότερα, καταλαβαίνετε και μόνο σας που το πάω το θέμα με τι έχω επιλέξει.
Αυτό σημαίνει όμως ότι είμαστε και γενείς. Ας επιστρέψω στο χαιρετισμό λοιπόν. My son Thomas asked after you. Perhaps I should bring him with me next time. Κάτι δεν το σηκώνουμε όμως. Αλλά ας μην γίνουμε τελείως αγενείς ακόμα. Πάντως δηλαδή 4. Ούτε τελείως υπό πάντως 2. Ας πάμε προς την υπεκφυγή που είναι το 1 ή το 3. Προτιμώ γενικά την υπεκφυγή 1. To what end, she says. So glib, too. She's just like her mother when she talks like that. See what I contend with, Hal? There is no telling my fierce girl anything these days. Make her bless her heart. No doubt because you've trained her as a warrior. How unique. At any rate, Pop, I summoned you for a reason. While your brother and I are both away, I'm leaving you in charge of the castle. Απάντηση σύμφωνα με όσο σας είπα είναι το 3. Πρέπει να επιλέξουμε. I'm certain you'd more than prove yourself, but I am not willing to deal with your mother if you join the war. She'd kill me if I let you go. She's already twisted into knots about Fergus and me going. Το 2 δεν προτείνω να το πατήσω. Το 3 είναι το πιο λογικό. You'll have your chance. This is no needless task. I ask you to take a great responsibility. Only a token force is remaining here, and you must keep peace in the region. You know what they say about mice when the cat is away, yes? There's also someone you must meet. Please, show Duncan in. It is an honor to be a guest within your hall, Tyrn Cousland. You didn't mention that a Grey Warden would be present. Duncan arrived just recently, unannounced. Is there a problem? Of course. But a guest of this stature demands certain protocol. I am at a disadvantage. We rarely have the pleasure of seeing one in person, that's true. Pup, Brother Aldous taught you who the Grey Wardens are, I hope. Τον Brother Aldous θα τον γνωρίσουμε σε λίγο. Γνωρίζοντας κάποια πράγματα για τον κόσμο του Dragon Age, οι τρεις πρώτες επιλογές είναι πιο πιθανές να μας έχει διδάξει κάποιος, ανάλογα με το χαρακτήρα του και την ιδιοσυγκρασία του. Γνωρίζοντας τον Brother Aldous, αυτή τη βιτρία 3 μάλλον, θα επιλέξουμε τι είναι προς το 2. Πάμε ένα. They are the heroes of legend, who ended the blights and saved us all. Duncan is looking for recruits before joining us and his fellow wardens in the south. I believe he's got his eye on Sir Gilmore. If I might be so bold, I would suggest that your daughter is also an excellent candidate. Honor though that might be, this is my daughter we're talking about. Κοιτάξτε τώρα. Θέλω να μπούμε στη μάχη. Το 4 δηλαδή θα μπορούσαμε να πατήσουμε. Δεν θέλουμε όμως να χάσουμε και τη θέση μας. Ίσως μιλάει τώρα ο παίχτης και ο χαρακτήρας. Αλλά ας πάμε πάλι προς την υπεκφυγή που είναι το 2. Δεν είμαι σίγουρος θέλω να γίνω Grey Warden. Και τους ξέρω, έτσι πιστεύομαι, είναι καλοί μαχητές, αλλά είπαμε. Και νομίζω το θέμα έχει κλείσει με τον πατέρα μας. Δεν νομίζω μας αφήσει να πολεμήσουμε. Θα δούμε. You did just finish saying that Grey Wardens are heroes, old friend. I have not so many children that I'll gladly see them all off to battle. Unless you intend to invoke the right of conscription. Have no fear. While we need as many good recruits as we can find, I've no intention of forcing the issue. Pup, can you ensure that Duncan's requests are seen to while I'm gone? Να δούμε πάλι.
Ας είμαστε ευγενικοί. In the meantime, find Fergus and tell him to lead the troops to Ostagar ahead of me. Θα μπορούσα να πατήσω και το 2. Και αυτό θα πατήσει μάλλον. We must discuss the battle plans in the south. Be a good lass and do as I've asked. We'll talk soon. Κάνουμε λίγο management αυτή τη στιγμή. Λοιπόν, συνήθως το συγκεκριμένο talent skill όπως θέλετε πείτε το. Το έχω στο slot 1. Όπως θα παρατηρήσετε, μόλις ανοίξει το inventory μου, τώρα δηλαδή, έχω κάποια item που προέρχονται από DLC, κάτι bonus τέλος πάντων. Μην περιμένετε ότι δεν θα τα χρησιμοποιήσω, το παιχνίδι είναι single player, δεν πρόκειται να βάλω κάποιο είδους handicap στον εαυτό μου. Μερικά πάντα πουλήσω γιατί προσφέρουν αρκετά από θέμα χρημάτων, με αυτό που γίνεται αν θυμάμαι για 20 σε range, χρυσά θα λέμε. Οπότε θα τα χρησιμοποιήσω. Θα ξεκινήσουμε αυτό. Stamina regen και stamina γενικά είναι πάντα καλά. Για tank το avoid missile attacks επίσης πολύ καλό. Το cunning, ok, βοηθάει κάποιες φορές στο διάλογο, προσφέρει κάποιες επιλογές, ναι. Το melee critical chance δεν έχει ιδιαίτερη σημασία για warrior, αλλά εντάξει, δεν είναι και τελείως άχρηστο. Λοιπόν, τώρα για ζώνη. Έχουμε αυτό, 5% resistance σε όλα τα damage έξω από physical. Εντάξει, δεν... θα μπορούσαμε, αλλά δεν υπάρχει κάτι καλύτερο παρακάτω. Αυτό. Σύνολα του all attributes, σε όλα τα στατιστικά δηλαδή. Spell resistance. Το spell resistance δεν είμαι σίγουρος. Νομίζω περιέχει και αυτά, αλλά δεν είμαι σίγουρος. Και 10% πιθανότητα να αποφύγουμε επιθέσεις. Μια χαρά. Για συλλογή το πρώτο ελάχιστο. Σύνολα του all attributes. Πάντα καλό. Και το Band of Fire. Πιστεύω είναι προφανής η επιλογή γιατί γίνεται. Κάτι που με εκνευρίζει αφάνταστα στο Origins. Όταν πατάς 4 δαχτυλίδι δεν το πάει στο δεύτερο slot και κατευθείαν. Δεν πειράζει. Επίσης έχω αυτό εδώ πέρα. Ας βάλουμε πρώτα potion στο quick bar. Που μου δίνει ένα skill point να χρησιμοποιήσω στα άλλα skill στο coercion και στο attack. Εδώ είναι ανάλογο τι κάνω συνήθως με αυτό το skill point. Μερικές φορές το βάζω στο combat training και άλλες φορές στο coercion. Στο coercion δεν μπορώ να το βάλω γιατί δεν έχω ανεβάσει καν. Γιατί το ξέχασα στην πραγματικότητα. Και λέω ότι κάτι κάνω λάθος. Δεν πειράζει, δεν πρόκειται να ξαναφτιάξω το χαρακτήρα μόνο και μόνο γι' αυτό. Ανεβάσουμε στο επόμενο level λίγο το cunning και θα δούμε. Και σε επόμενη ευκαιρία θα ανεβάσουμε το coercion. Οπότε, expert combat training. Μας επιτρέπει να ξεκλειδώσουμε κάποια skills στο μέλλον. Κλειδώνουμε για την ώρα της πάρα για να μπορούμε να τα κινήσουμε. Πάμε να μιλήσουμε. Κάνει καθόλου να αφήσω να κάνει το καλό κοριτσάκι και να πάω να ειδοποιήσω τον αδερφό μου. Δεν πρέπει να συμβεί αυτό. I'm sorry, but I believe your father wishes to talk to the Earl and myself alone. Ξέρω, έχω αυτιά. Δύο ερωτησούλες στα γρήγορα θα κάνουμε. Very well. I doubt your father would mind a slight delay. Τέσσερις ερωτησούλες στα γρήγορα. Θα πάρει ώρα. Indeed. We spotted a horde assembling in the Korkari Wilds not 3 weeks ago. Luckily, King Kaelan took us at our word and marshaled Ferelden's forces quickly. The first battles have already been fought. Your father and I must move quickly. Thousands, perhaps 10,000 or more in this horde. Normally the Darkspawn stay in the deep roads. It bodes ill that so many risk the surface.
Well, I understand the first battles have gone easily. Indeed. Are the Grey Wardens sure this is a blight and not simply some large darkspawn raid? No archdemon has been sighted yet, my lord. But with my entire soul, I believe this is it. I wish we shared your faith. I suppose we shall see for ourselves once we arrive at the King's camp. Ο Αρχάου μάλλον δεν πρέπει να δείχνει το προφίλ του. Δεν είναι και ιδιαίτερα τιμητικό. I have only found a couple of worthy candidates in my travels across Ferelden. Your father invited me here, suggesting this Sir Gilmore. If he is not suitable, I will head south and join up with the king. Μερικές ερωτήσεις είναι λίγο άσκοπες. Για θέμα exposition να τις κάνουμε όμως. Not well. King Kalen is an eager young man who has shown great wisdom in responding to the Darkspawn threat. I've heard he is a bit enraptured with the Grey Warden legend, and that is why he caters to your order. How? That is unworthy of you. He only repeats what we've all heard. Whatever the king's reasons, I'll take his support. The priority is defeating the Darkspawn before they threaten all of Ferelden. Of course, you're young, skilled, and eager for... Also, I heard, the Grey Wardens do not recruit simply anybody, and I intend no flattery when I say you show promise. The old treaties allow me to conscript you even against your father's wishes, but I will not do so. Our order is too small to risk animosity with Ferelden's nobility. I'm glad I am to hear it. It's tempting, your lordship, but I'm content to see what other candidates your castle offers. Until we speak again. Ας εξερευνήσουμε λίγο το κάστρο μας. Παρεπιπτόντως, δεν ξέρω πόση ώρα θα βγει αυτό το πάρκ, στα πόσα θα τα χωρίσω και μάλλον ήταν λίγο βιαστικό από μέρους μου να πω ότι αυτό τι θα συμβεί στο πρώτο πάρκ και τι δεν θα συμβεί. Οπότε ξεχάσετε τι είπα, θα δούμε πώς θα βγει. We will serve you while the Terran is away. Κοπέλα είναι εξωτικό. Συνήθως τα εξωτικά είναι υπηρέτες στον κόσμο του Dragon Age. Αν θέλετε να μιλήσουμε για το lore, δεν νομίζω ότι έχουμε ιδιαίτερο χρόνο και είναι πολύ. Το lore του Dragon Age μπορείτε να το κοιτάξετε στο Dragon Age Wiki. Είναι σαρπαστικό το lore του όμως. Θα έχουμε ένα σεντούκι, άμα θα φτιάξει rogue θα μπορούσαμε να το ξεκλειδώσουμε. Tip mushroom έχει μέσα, ένα crafting material είναι. Πάει εδώ πέρα. Το ξεκλειδώσει. Δεν είναι κάτι το σημαντικό. Οι δύο πόρτες είναι κλειδωμένες. Ναι. Δεν οδηγεί στο δωμάτιο που ήμασταν πριν. Είναι η κεντρική είσοδος, ας πούμε. Ετοιμαζόμαστε να μπούμε στην εκκλησία, ας πούμε, στο παρεκκλήσι του κάστρου. Πάλι δεν θα μιλήσουμε για το lore. Επίσης δεν θα ανοίγω και τα codex, γιατί δεν νομίζω ότι κανένας θέλει να το διαβάσει. Άμα θέλει κάποιος να το διαβάσει, επαναλαμβάνω, υπάρχουν στο wiki. Τα ξέρω σχεδόν απ' έξω έτσι πλέον. Μερικά τα έχω διαβάσει, όλα, μερικά τα έχω διαβάσει. Τα περισσότερα τα έχω δει από το wiki κι εγώ. Αν και έχω παίξει αρκετές φορές στον Dragon Age και εντάξει. Ό,τι βλέπουμε στα codex μπορεί να το αναφέρει κάποιος χαρακτήρας μετά και συνήθως το αναφέρουν. Κρατώντας το πίσω tab μας βγάζει διάφορα markers για να δούμε τι είναι γύρω μας. Το χρησιμοποιώ συχνά για να καταλαβαίνω ότι υπάρχει, να ψάχνω γενικά. Το codec είναι αυτό, θα ανοίγουμε εδώ πέρα, άμα θέλετε το διαβάζετε. Ας δείξουμε το πρώτο. Αν καθόλου δεν έχει κάνει pause στο βίντεο, δηλαδή εγώ αυτό θα έκανα για να το διαβάσω. Και θα σας κατεβάσουμε.
επίσης, αυτό εδώ πέρα ήταν το πρώτο quote, ας πούμε, που είδαμε όταν ξεκινήσαμε το παιχνίδι. Θρηνοδίες 8-13. Θρηνοδίες. Θρένοντις, ας το πούμε στα αγγλικά. Και δεν ξέρω να μεταφράζει και στα ελληνικά θρηνοδίες. Υποθέτω. Ένα από τα πιο γνωστά quote στο Dragon Age. Το συγκεκριμένο κόντεξ μιλάει για την Αντράστε, την προφήτη στην πραγματικότητα ήταν η γυναίκα του The Major, του δημιουργού του κόσμου κατά την εκκλησία τους. Ας μιλήσουμε στην κυρία εδώ πέρα. Maker, prepare a place for us. Redeem our world from sin. Forgive our transgressions. Maker, forgive us all. Come to pray for your brother and father. I'd be happy to ask for the Maker's blessings with you. Κοιτάξτε τώρα, σε έναν κόσμο που υπάρχει μαγεία, θα ήταν λογικό, ας πούμε, να πιστεύει κάποιος. Εντάξει, ο χαρακτήρας μας θα πιστεύει τόσο πολύ, δεν θα είναι με το θύμιατο στο χέρι. Αν έχουν θύμιατά που νομίζω έχουν, σε αυτόν τον κόσμο. Αλλά δεν σημαίνει ότι είμαστε σε κάθε στιγμή να σπέσουμε τα πάντα για αυτό, θα ευχηθούμε. Ακολουθώντας την επιλογή 3 θα καταλάβετε τι εννοώ, που το πάω. Would it not make you feel better? Και απλά έχω τα νεύρα μου. Επειδή μαθαίνω να πολεμήσω. Because of your brother's departure. Όχι, για το γεγονός ότι δεν πάω και εγώ μαζί του, αλλά οκ. Αυτό είναι η επιλογή. Your prowess would be a great aid, but your father doubtlessly fears risking both his children in the battle. I will pray for the safety of your father and your brother. Join in if your heart compels you. Creator of the sky, the land, and the sea. Hear your people in our time of need. Όπως ξανά είμαστε και ιδιαίτερα εξωστρεφείς στην πίστη μας. Οπότε 2. Let no man have cause to fear the shadows. Let their souls be lifted upon your return. So let it be. Your faith is silent tonight. I hope you are just deep in reflection. There are many more who must receive the Maker's blessings before they leave. If you would excuse me. Ας είμαστε ευγενικοί στην ιερία. It is the least I could do. If the worst comes to pass, child, take comfort in knowing that the Maker's will takes many forms. We shall talk once the soldiers have departed. Κάτι που αξίζει να σημειωθεί είναι ότι στον κόσμο Dragon Age υπάρχουν μόνο οι γυναίκες ιερείς που μπορούν να φτάσουν στις υψηλότερες βαθμίδες. Οι άντρες είναι στις χαμηλότερες και τελούν πιο γραμματιακούς ρόλους. Δηλαδή το επίσημο τσάντρι, γιατί υπάρχουν δύο τσάντρι, υπάρχει αυτό και το Imperial, έχει γυναίκα στην κεφαλή, ας πούμε είναι η κεφαλή του. Το Imperial που έχετε το Winter, μια άλλη περιοχή όπου αν όποιον και ρωτήσετε στον κόσμο όλα για κάπου έρχονται από εκεί, οι άνθρωποι που είναι λίγο πιο χαλαροί ως προς κάποιους περιορισμούς, η κεφαλή του δικού του ιερατείου είναι άμεσα. Έχει προκαλέσει τριβή μεταξύ των δύο και πολέμους σε πολλές περιπτώσεις. Είναι κάπως σαν ορθόδοξους καθολικούς, όπως οι καθολικοί με τους προτεστάντες. Γενικά ο χριστιανισμός είναι περίεργη θρησκεία. Αυτό είναι πολύ πιο να το καταλάβετε. Ας δούμε στο δωμάτιο, γιατί προφανώς χώνουμε την ίδια μας παντού. Right. Oh, my lady, we were just, Θέλετε χαρτιά, προφανώς. Τι τράπου λένε αυτές τις τεράστιες. Well, the treasury's safe. I'm not even sure why the Terran stationed us here. Δεν ξέρω γιατί σας πληρώνουμε. Για να παίρνετε χαρτιά για να φυλάτε το σαυροφυλάκιο. Μετά πρέπει να πατήσω στο 2, αλλά πάμε για το 3. I don't know. Nobody has come to look at the treasury.
The Tern. And perhaps the Terner? Honestly don't know, my lady. Δεν κάνεις για security. Θα σας είχαν απολύσει την πρώτη μέρα. Yes, my lady. Thank you, my lady. Τουλάχιστον πήρατε καλές θέσεις. Ένα στη μία πόρτα, ένα στην άλλη. Και εδώ θα κλείσω εγώ το recording. Γράφοντας με το shadow play το έχω βάλει να κόβει στα 20 λεπτά. Πρέπει να είμαστε να έχει ένα βίντεο των 20 και ένα των 15, αλλά ποτέ δεν μπορούμε σίγουρα σε αυτό το πρόγραμμα. Και θα μου κάνει ένα βίντεο των 20, ένα των 13 και ένα των 2 λεπτών. Θα δούμε πώς θα πάει. Θα λέμε στο μέλλον.